Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Αποτυπώματα. Ερευνούμε, ανακαλύπτουμε, αποκαλύπτουμε. Στην νεότερη ιστορία της Κύπρου, ο Βασίλ Κουτσούκ υπήρξε αναμφίβολα ένας από τους βασικούς πρωταγωνιστές, τόσο ως αρχηγός της TMT, όσο και ως πρώτος και μοναδικός ως σήμερα αντιπρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Από τη δεκαετία του 1940 μέχρι και τις αρχές της δεκαετίας του 1970 υπήρξε η ηγετική φυσιογνωμία της τουρκοκυπριακής κοινότητας και ο ενδικοκοινοτικός αντίπαλος του Ραούφ Τεχτάσιου. Στη σημερινή μας εκπομπή θα επιχειρήσουμε να εξετάσουμε την άνοδο και κυριαρχία του στην πολιτική ζωή των Τουρκοκυπρίων, τις σχέσεις του με την Τουρκία, το ρόλο στην ίδρυση και δράση της TMT την περίοδο της θητείας του ως αντιπροέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας και τέλος την αντιπαράθεσή του και τον πολιτικό εκτοπισμό του από τον Ραούφ Τεχτάσιου. Καλεσμένοι στο στούτιο είναι ο κύριος Άγγελος Χρυσοστόμου, ιστορικός, και ο συνεργάτης της εκπομπής, κύριος Χρήστος Ιακώβου, διευθυντής του Κυπριακού Κέντρου Μελετών. Κύριε, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς σας βρίσκω. Εντάξει, είναι μια φυσιογνωμία η οποία έκανε κάποιες δεκαετίες, ήταν στην επικαιρότητα της κυπριακής κοινωνίας, της κυπριακής ζωής, της ιστορίας αυτού του τόπου. Εισηγούμε να ξεκινήσουμε έτσι γνωρίζοντας ποιος είναι αυτός, ποιος είναι ο Βασίλ Κουτσούκ, τι γνωρίζουμε για τα πρώτα χρόνια της ζωής του, πού γεννήθηκε, πού μεγάλωσε και τις σπουδές του. Ξεκινήσουμε με αυτό, Χριστό, μαζί σου. Ναι. Είναι σωστή επισήμανση που έχεις κάνει ότι είναι ένας πολιτικός, ο οποίος είναι μια ιστορική προσωπικότητα η οποία επηρέασε καθοριστικά τις εξελίξεις στην νεότερη ιστορία του Κυπριακού. Έπαιξε έναν πολύ καθοριστικό ρόλο στις εξελίξεις στην τουρκοκυπριακή κοινότητα. Όμως, θα έλεγα, είναι κάπως αδικημένη σε σχέση με την πορεία που είχαν πάρει τα πράγματα από τις αρχές της δεκαετίας του 70, διότι λόγω των ραγδαίων εξελίξεων με την τουρκική εισβολή επισκιάστηκε από τον σκληροπυρηνικό, θα έλεγα, Ραούφ Τεχτάσ, τον οποίον επέλεξε η Άγκυρα στις αρχές του 1970 ως τον διάδοχο του. Μάλιστα εκείνη η διαδοχή, όπως θα δούμε στην πορεία, ήταν με έναν κάπως έντονα βίαιων τρόπων. Τον εξανάγκασαν με εκβιασμό στο να παραιτηθεί από την ηγεσία της τουρκοκυπριακής κοινότητας. Αυτό θα το δούμε στην πορεία. Θα το δούμε στην πορεία αυτό, σίγουρα. Και σίγουρα θεωρείται πιο διαλλακτικός ή πιο ανθρώπινος, θα λέγα. Πιο ανθρώπινος σε σχέση με τον Τεχτάσιο, ο οποίος ήταν πείσμον και αδίστακτος. Τώρα, ο Βασίλ Κουτσούκ, ο γνωστός γιατρός, όπως τον έλεγαν και έμεινε στην ιστορία των Τουρκοκυπρίων, γεννήθηκε το 1906, ήταν Λευκωσιάτης, όπως άλλωστε η πρώτη εκείνη ομάδα η οποία στελέχωσε σε επίπεδο εκτελεστικής εξουσίας στην κυβέρνηση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Γεννήθηκε στη Λευκωσία, είχε λάβει τις σπουδές του, τις πρώτες, τις δημοτικές σπουδές στην Κύπρο και αργότερα, λίγο πριν τελειώσει το Λύκειο, τον στέλνουν οι γονείς του σε ιδιωτικό λύκειο στην Κωνσταντινούπολη, το οποίο τελειώνει σε ηλικία 20 ετών το 1926. Τον είχα στείλει τότε, ήταν κάπως συνήθεια, όπως έγινε και με τον Ραούφ Τεχτάσ. Σε κάποια ηλικία, όταν είχαν την οικονομική δυνατότητα, εύποροι Τουρκοκύπροι έστελναν τα παιδιά τους σε λεγόμενα boarding schools, σε σχολεία, τα οποία ήταν και οικοτροφία. Αυτό με το ότι ήταν οικοτροφία και του Ραούφ Τεχτάσ και του Βασίλ Κουτσούκ επηρέασε μετά και τη μετέπειτα σκέψη τους όσον αφορά και το Κυπριακό και... Βεβαίως. Ναι. Ο ίδιος ο Τεχτάσ μου είχε πει ότι τα χρόνια τα οποία δεν μπορούσε ποτέ να ξεχάσει και τα χρόνια τα οποία τον επηρέασαν περισσότερο, με εξαίρεση τα πολύ παιδικά χρόνια που τον επηρέασε ο παππούς του ιδεολογικά, ήταν τα χρόνια που ήταν τη δεκαετία του 20 σε σχολείο, σόγλιστο σε σχολείο στην Τουρκία. Ο Τεχτάσ πήγε λίγο μετά, γιατί γέννημα του 20, όμως όταν τελειώνει το 26 είναι η περίοδος που βρίσκονται σε εξέλιξη οι κεμαλικές αλλαγές και επηρεάζεται από την εθνική ιδεολογία της Τουρκίας, των κεμαλισμών, τη διαδικασία εξυγχρονισμού και δυτικοποίησης της Τουρκίας και όλων εκείνων των ιδεών στις οποίες ασπάζεται και προσπαθούσε να επιβάλλει έστω και με έναν βίον τρόπο στην τουρκική κοινωνία ο Κεμάλ Ατατούρκ. Αυτόν τον επηρέασε και ο ίδιος συνήθιζε να το λέει
Και μάλιστα υπάρχει μόνο μία βιογραφία του, η οποία μάλιστα δεν είναι και πλήρης ή δεν καλύπτει όλες τις φάσεις της ζωής του, από τη Ρουγγιγέματεν Φαζίλ Κιουτσούκ βε Κύπρης, δηλαδή ο Φαζίλ Κιουτσούκ και η Κύπρος, που κάνει αναφορά στο πώς επηρεάστηκε εκείνη την περίοδο από την επίσημη κρατική ιδεολογία, η οποία περνούσε μέσα από την εκπαίδευση. Είναι η περίοδος που γίνεται η αλλαγή του αλφαβήτου, είναι η περίοδος κατά την οποία γίνεται ο διαχωρισμός θρησκείας κράτους, και αυτά, κάποια από αυτά θα ήταν πολύ έντονα και στην ζωή του. Βλέπαμε για παράδειγμα ότι η θρησκεία δεν έπαιζε πολύ έντονο ρόλο στη ζωή του. Ήταν άνθρωπος ο οποίος έπινε και ποτό. Δηλαδή το αλκοόλ δεν το απέριξε. Και το είχαμε συζητήσει του είχε γίνει μια συνήθεια αυτή, κακή συνήθεια, την οποία εκμεταλλεύτηκε ο Ντεχτάς στην προσπάθεια του να τον υποσκάψει. Αργότερα μπαίνει στο Πανεπιστήμιο της Κωνσταντινούπολης, σπουδάζει ιατρική και ήταν πολύ καλός μαθητής. Μετά την συμπλήρωση του πρώτου έτους εξασφαλίζει υποτροφία και πηγαίνει να σπουδάσει. Είχε άλλωστε και την οικονομική δυνατότητα η οικογένεια του, και πηγαίνει να σπουδάσει, συνεχίζει τις σπουδές του στη Γαλλία και καταλήγει να ολοκληρώνει τις σπουδές του στην Ελβετία, και που ειδικεύτηκε ως παθολόγος. Επιστρέφει στα τέλη του 1937 στην Κύπρο, σε μια μεταβατική περίοδο πριν από την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ανοίγει το ιατρείο του και γίνεται γρήγορα γνωστός. Ήταν από τους πρώτους ιατρούς τουρκοκυπρίους οι οποίοι άσκησαν το επάγγελμα, αλλά έγινε ιδιαίτερα γνωστός γιατί από την αρχή φρόντιζε μία μέρα την εβδομάδα, κυρίως την Παρασκευή, που είναι και η ιερή μέρα των μουσουλμάνων, να δέχεται ασθενείς φτωχούς χωρίς να παίρνει λεφτά. Αυτόν τον έκανε ιδιαίτερα αγαπητόν, ο οποίος αργότερα, αρχές δεκαετίας του 40, μάλιστα κάνει μια κίνηση να ιδρύσει μια εφημερίδα η οποία θα παίξει καθοριστικό ρόλο και είναι μια από τις σημαντικές πηγές της πολιτικής και ιδεολογικής ανάπτυξης των Τουρκοκυπρίων, την εφημερίδα Χαλκίν Σεσί, η φωνή του λαού, την οποία διεύθυνε μέχρι και το τέλος της ζωής του αυτός και η οικογένεια του. Μια εφημερίδα η οποία αποκτήσε τεράστια επιρροή, στην οποία υιοθέτησε μάλιστα και το λατινικό αλφαβητό, το οποίο ήδη είχε αντικαταστήσει το αραβικό αλφάβητο στην Τουρκία μέσα από τις κεμαλικές αλλαγές. Το 1943 μπαίνει πλέον για πρώτη φορά στα κοινά, εκλεγόμενος ως δημοτικός σύμβουλος της και βασικά από εκεί ξεκινά και η δράση του. Η δράση. Το 1943 όμως κάνει και την πρώτη δημόσια παρέμβαση με την ίδρυση ενός θεσμού, ο οποίος αργότερα θα παίξει ένα σημαντικό ρόλο. Ιδρύει το Κυπριακό Εθνικό Τουρκικό Λαϊκό Κόμμα, το οποίο με την έναρξη του αντιαπικιακού αγώνα, του αγώνα της ΕΟΚΑ το 1955, μετονομάζεται κατόπιν εντολής της Τουρκίας σε Εθνική Τουρκική Ένωση Κύπρου. Λίγο αργότερα, προς τα τέλη της δεκαετίας του 40, κάνει και μια κίνηση η οποία ξεπερνά τα όρια της πολιτικής δράσης και φτάνει στα όρια της κοινωνικής δράσης. Ιδρύει την πρώτη εργατική συντεχνία. Το δεκαετία του 40 αυτό, έτσι. Το 46, ναι. Έτσι να ακούσουμε και λίγο τον κύριο Χρυσοστόμου. Ναι, σε αυτά που λέει ο κ. Σιαγώου δεν έχω κάτι να προσθέσω. Αυτό που όμως έχει την αξία του είναι αυτό που ανέφερε, ότι οι επισκέψεις και η δωρεάν παρακολούθηση γιατρών τον έχει κάνει πραγματικά ιδιαίτερα αγαπητό στους Τουρκοκυπρίους, και αρχίζει τότε ο Κουτσούκ να έχει καλές σχέσεις και καλές επαφές με τον κόσμο και να αντιλαμβάνεται από πρώτο χέρι τις δυσκολίες που αντιμετώπιζαν οι Τουρκοκύπροι. Τώρα, αν θέλουμε να δούμε το επόμενο στάδιο της ζωής του, θα πρέπει να δούμε και το κομμάτι το παραπολιτικό που έχει να κάνει με την οργανωτική του δραστηριότητα στην Βολκάν, η οποία Βολκάν αρχίζει να τελειώνει γύρω στο 1957 και να την διαδέχεται η TMT. Η TMT αναλαμβάνει την αρχηγή, αν θέλετε, ο Ραούφ Ντεχτάς,
και ας με διορθώσει ο κύριος Ιακώβου, είναι εκεί πλέον που μαζί όμως δεν περιθωριοποιείται. συνεργαστήκανε για να δημιουργήσουν τη TMT. Πείτε μου. Μαζί δεν συνεργαστήκαν ο Κουτσούκ και ο Ντεχτάζ στη δημιουργία του. Συνεργάζονται κάτω από την ομπρέλα της Τουρκίας Ναι, όμως. κάτω από έτσι. την- Ναι, Γιατί πάντα. η Βολκάν, Με την εποπτεία της Τουρκίας. η Βολκάν ήταν περισσότερο πρωτοβουλία του Φαζίρ Κιουτσούκ, όπως και άλλες οργανώσεις που υπήρχαν. Όπως Αλλά είναι αυτό που λέει σωστό μου. Βασικά η TMT ήρθε να πάρει τη σκητάλη από την Ακριβώς. Βολκάν και λίγο πιο και σκληροπυρηνική. να συνενώσει όλες τις οργανώσεις και να δημιουργηθεί έναν συντονιστικό κέντρο από την Τουρκία στο πώς να την κατευθύνει. Αλλά συνεχίσουμε. Ναι. Ναι, είπα, είναι καλό να αναφερθούν και οι οργανώσεις, η Μαύρη Συμμορία, η ΚΙΤΕΠ, όλες αυτές έρχονται να συνενωθούν κάτω από την ομπρέλα της Βολκάν. Ναι, μαζί υπήρχε το σχέδιο, να πούμε, η συνύπαρξη Ραούφ Ντεχτάζ, Φαζίρ Κουτσούκ στην Βολκάν και στη TMT, όμως η ανάληψη της TMT, μάλλον από την δημιουργία της TMT, αρχίζει δειλά-δειλά να περιθωριοποιείται ο Φαζίρ Κουτσούκ. Μάλιστα, εδώ να μου επιτρέψετε να διαβάσω κάτι που αναφέρει και ο ίδιος ο Ραούφ Ντεχτάζ σε βρετσανική εφημερίδα για να δούμε ακριβώς το στάδιο της αρχικής σύγκρουσής του. Είπε ο κύριος Ιακώβου ότι ο Ντεχτάζ ήταν πιο επιθετικός, ο Κουτσούκ ήταν πιο διαλλακτικός. Λέει λοιπόν ο Ραούφ Ντεχτάζ, δημιούργησα την TMT μαζί με ένα-δυο φίλους μου με στόχο να οργανώσω τα άτομα που περιφέρονταν άσκοπα. Όταν η TMT ανέλαβε το ρόλο της Βολκάν και εξέδωσε την πρώτη της προκήρυξη, ο δόκτωρ Κουτσούκ είχε ρωτήσει «Ποιοι είναι αυτοί οι τρελοί?» Δεν τον είχαμε ενημερώσει για την είδηση της TMT και εκείνος έδειχνε ικανοποιημένος με την ύπαρξη της ομάδας Βολκάν. Ποτέ δεν μπόρεσε να χωνέψει το γεγονός ότι ο ίδιος είχε παραγωνιστεί. Δηλαδή είναι ένα κομβικό σημείο όπου μπήκε στο περιθώριο βασικά. Ναι. Εδώ υπάρχει ένας ανταγωνισμός προσωπικότητας και προσανατολισμών που είχε να κάνει περισσότερο με την ψυχοσύνθεση αφωτέρων και του Ραούφ Ντεχτάζ και του Φαζίρ Κιουτσούκ. Ο Φαζίρ Κιουτσούκ ήταν μεγαλύτερος, είχε έρθει πιο νωρίς στην Κύπρο, είχε μια δράση η οποία τον έκανε πιο αγαπητό, ήταν πιο ανθρώπινος στην προσέγγιση, ενώ ο Ντεχτάζ ήταν απλησίαστος. Οι σχέσεις τους όμως ήταν πάντα τεταμένες ή υπήρξαν... Από τη στιγμή που δεκαετία του 50 τα αλλάζει όλα αυτά, όταν πλέον αρχίζει το Κυπριακό να παίρνει την αντιαπικιακή του φάση με την έναρξη του αγώνα της ΕΟΚΑ. Σίγουρα και ο Φαζίρ Κιουτσούκ έρχεται σε επαφή με την Τουρκία το 1955, όταν του λένε να μετονομαστεί το κόμμα του Εθνική Τουρκική Ένωση Κύπρου, στο οποίο ανήκε και ο Ντεχτάζ, αλλά από την άλλη πλευρά η Τουρκία αντιλαμβάνεται ότι έχει να αντιμετωπίσει κάποια μειονεκτήματα στην Κύπρο. Το πρώτο ήταν η δημογραφική υπεροχή του ελληνικού στοιχείου, καθώς επίσης και η οργάνωση σε ό,τι αφορά τον αντιαπικιακό αγώνα που είχε η ΕΟΚΑ, η οποία ήταν πολύ πιο ισχυρή οργάνωση της και πολύ πιο αποτελεσματική εναντί των Βρετανών από ότι η τουρκική, η οποία ήταν διάσπαρτες ομάδες, καπετανάτα θα λέγα, οι οποίες ιδρύονται εν μία νυχτή χωρίς να έχουν έναν κεντρικό συντονισμό. Ο πρώτος ο οποίος φαίνεται ή τουλάχιστον υποστηρίζει ότι είχε αυτή την ιδέα ενοποίησης ήταν ο Ντεχτάζ, την οποία μεταφέρει στο γραφείο ειδικού πολέμου. Όμως δεν ήθελαν να παραγωνίσουν τον Φαζίρ Κιουτσούκ και υπάρχει μια μαρτυρία, είναι η μαρτυρία, το έχω συζητήσει και με τον φίλο των Άγγελων, την οποία δίνει ο μετέπειτα αρχηγός του Γραφείου Ειδικού Πολέμου της Τουρκίας, ο στρατηγός Κεμάλ Γιαμάκτε, για τον οποίο έχουμε κάνει αναφορές στο πλαίσιο αυτών των εκπομπών, στο βιβλίο του, το οποίο εξεδόθη το 2005, όταν ήδη αποστρατεύτηκε, ίχνη που έμεινα στη σκιά και εμείς που επισκιαστήκαμε. Ένα μεγάλο μέρος, αν και είναι ογκοδέστατο αυτό το βιβλίο, ένα μέρος αφορά την Κύπρο. Και λέει το εξής,
ότι σίγουρα ο Ντεχτάς ήταν πιο αρεστός στο στρατιωτικό κατεστημένο της Τουρκίας, διότι ήταν πιο θερμόαιμος, πιο αποφασισμένος και άνθρωπος ο οποίος μπορούσε να πάρει ρίσκο. Όμως σε εκείνη τη φάση προβληματιζόμασταν ποιον από τους δύο έπρεπε να προωθήσουμε. Και λέει ότι ο τότε συνταγματάρχης του γραφείου ειδικού πολέμου, Τουρκούτ Σουνάλπ, ο μετέπειτα στρατηγός, ο οποίος έπαιξε, το όνομα του αναφέρεται στα Σεπτεμβριανά, στο πογκρόμ εναντίον των Ελλήνων, 1955, αργότερα στην Ερκένεκονάν και πέθανε το 1999 αυτός, έπαιξε ένα κεντρικό ρόλο από τους σκληροπυρηνικούς των ενόπλων δυνάμεων, όπως προερχόταν από το σκληρό πυρήνα των ενόπλων δυνάμεων. Αυτός κάνει μια ανησύγηση. Να έχουμε τον ως αυτόν το οποίο ονομάζεται towering figure, δηλαδή ως μια ηγετική προσωπικότητα τον Κιουτσούκ, ο οποίος φαίνεται πιο μετριοπαθής, πιο διαλλακτικός, πιο ανθρώπινος, αλλά θα πρέπει να κρατήσουμε στην εφεδρεία τον Ντεχτάς για μεταγενέστερη φάση, όταν τα πράγματα θα γίνουν πιο δύσκολα, διότι σε αυτήν τη φάση χρειαζόμαστε ένα για να διαπραγματεύεται και δεν μπορούμε να παραγωνίσουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι λαοπρόβλητος, είναι αξιαγάπητος ανάμεσα στην. Και έτσι επέλεξαν τον Φαζίλ Κιουτσούκ, αλλά τον Ντεχτάς έπρεπε να του δώσουν ένα ρόλο, τον οποίο έπρεπε να κρατήσουν διαρκώς στο προσκήνιο και να είναι και μια διαρκής πίεση και έλεγχος πάνω στον. Ναι, αλλά φαίνεται στην πορεία ότι αυτός ο ρόλος που του αναθέσαν του έδωσαν την ευκαιρία σιγά σιγά, να το πω έτσι κάπως έτσι απλά, να ροκανίζει την καρέκλα του ίδιου του Κουτσούκ. Αυτόν ήθελαν. Και φάνηκε στην πορεία. Όταν ο ίδιος ο Κεμάλ Γιαμάκ, που θα δούμε στην πορεία, εκβιάζει τον Κιουτσούκ να αποχωρήσει, λέει στο τέλος είχα δίκιο. Ότι συμπλήρωσε έναν κύκλο, λέει, δεν μας ήταν χρήσιμος πλέον. Οπότε εκεί που έπρεπε να μπει ο Ντεχτάς, τον είχαμε έτοιμο στην εφεδρεία. Ναι, είναι σημαντικό επίσης να αναφερθεί για αυτό που έχει πει ο αγαπητός Χρήστος για τον Ραούφ Ντεχτάς, ότι το 1957 εκλέγεται πρόεδρος των τουρκοκυπριακών οργανώσεων. Αυτό όμως που κάνει ο Ντεχτάς με την TMT είναι να της θέσει πιο σαφείς στόχους. Η TMT με τον Ραούφ Ντεχτάς παίρνει καλύτερη στοχοθεσία. Δηλαδή, ασφάλεια της ζωής και της περιουσίας των Τουρκοκυπρίων, αντιμετώπιση της ΕΟΚΑ, απορθάρρυνση των επιθέσεων κατά των Τουρκοκυπρίων, καταπολέμηση του κομμουνισμού. Αυτό επιχειρεί ο Ντεχτάς, κάτι για το οποίο ο ίδιος, η προσωπικότητα αν θέλετε, η κουλτούρα, η ιδιοσυγκρασία του Φαζίλ Κουτσούκ δεν συνείδε με την στόχευση. Αλλά με αυτά που έχετε αναφέρει, δηλαδή αυτούς τους στόχους, τους αριθμίσατε 4-5, πώς είναι αυτοί, δεν νομίζω να διαφωνούσε ο Κουτσούκ. Ίσως να τους αντιμετώπιζε με διαφορετικό τρόπο. Ακριβώς. Δεν υπήρχε θέμα. Υπήρξαν και περιπτώσεις διαφωνίας. Στην πορεία. Ναι, υπήρξαν και περιπτώσεις διαφωνίας. Αυτό, για να κατανοήσει κανείς καλύτερα το Φαζίλ Κουτσούκ, θα πρέπει να παρακολουθήσει και τα αρχεία του Υπουργικού Συμβουλίου. Ακριβώς. Για να δει ακριβώς πού ενίστατο, σε ποιες περιπτώσεις ενίστατο στις συζητήσεις που έγινονται στο Υπουργικό Συμβούλιο. Και εκεί διαπιστώνει κάποιος ότι πράγματι ήταν συνενετικό στοιχείο. Ήθελε να βρεθεί η κοινή τομή. Αν μου επιτρέπετε, ακόμη και στην άσκηση του βέτο για τον Κυπριακό στρατό, πέρασε ένα στάδιο γύρω στους 2 με 2,5 μήνες για να το ασκήσει. Δηλαδή, ασκήθηκε το βέτο, αν καλώς ενθυμούμε, 20 του Οκτώβρη του 1961, μπλοκαρίστηκε ουσιαστικά η δημιουργία του Κυπριακού στρατού και ο Φαζίλ Κουτσούκ συμβουλεύεται, διαβουλεύεται, σκέφτεται, προβληματίζεται και φτάνει στο σημείο να ασκήσει βέτο, μπλοκάροντας τη δημιουργία του Κυπριακού στρατού. Αλλά στις συζητήσεις δεν παρατηρώ, εξ όσων έχω διαβάσει τουλάχιστον και έχω παρατηρήσει, τον Φαζίλ Κουτσούκ να εναντιώνεται ή να είναι απόλυτος ή να μην θέλει τη δημιουργία του Κυπριακού στρατού. Αντιθέτως, προτείνει και προσπαθεί να βρει συνενετικές λύσεις. Για να καταλάβουμε αυτόν το οποίο ως προέκταση ή υποσημείωση των όσων έχει πει ο φίλος ο Άγγελος, υπάρχουν 2 στοιχεία τα οποία πρέπει να επισημανθούν. Παρά το γεγονός ότι είχε κάποιες διαφωνίες σε κάποια ζητήματα, στα κρίσιμα σημεία ποτέ του δεν διαφοροποιήθηκε. Δεν διαφοροποιήθηκε από τον Μακάριο. Από την Τουρκία. Από την Τουρκία. Έτσι, να το ξεκαθαρίζουμε. Ακόμα και όταν ο Μακάριος του έδωσε
την πρόταση για τη συνταγματική μεταρρύθμιση στις 30 Νοεμβρίου 1963, μέχρι και να το απορρίψει η Τουρκία, ακόμα και μέχρι τα ματωμένα Χριστούγεννα, συνομιλούσε με τον Μακάριο το ενδεχόμενο των συνταγματικών μεταρρυθμίσεων. Δεν ήταν αρνητικός, αφού είναι εκεί που το συζητήσαμε και αν θυμούμε σωστά, ναι. Ήταν ότι. Δέχτηκε αυτό στην αρχή. Δέχτηκε, ναι. Αλλά τότε θυμάμαι καλά. Στην πρώτη του συνάντηση, όταν του το βάλε πάνω στο τραπέζι ο Μακάριος, ήταν ότι είχε και. Τον ποτίσει αρκετά, είχε βγει τα ποτά του, να το πω έτσι. Ήταν για ένα νομοσχέδιο. Αν ήταν νομοσχέδιο, αλλά που είχε να κάνει πάλι με τα. Και το άλλο, 13 σημεία πάλι. Το οποίο, ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό. Τώρα έχουν πεθάνει οι πολιτικοί οι οποίοι έζησαν εκείνη την περίοδο. Πριν από τουλάχιστον 20 χρόνια, όταν άρχιζα τις έρευνες, πρόλαβα κάποιους να μιλήσουν, με τους οποίους μίλησα. Μια βασική πηγή για τον Φαζίλ Κιουτσούκ ήταν ο Λαύκος Κληρίδης. Ο οποίος μου είπε το δεύτερο ποιοτικό στοιχείο ήταν ότι είχε φίλους Ελληνοκύπριους. Με τον Μακάριον είχε μία σχέση η οποία άρχιζε από τον Καλαμπούρη και πήγαινε και τον Ποτόν και πήγαινε μέχρι τα σοβαρά ζητήματα. Ενώ ο Ντεχτάς δεν είχε φίλους Ελληνοκύπριους, ήταν εσωστρεφής, ήταν στρατευμένος στην εθνική ιδέα και δεν υπήρχε διάβλος επικοινωνίας με τον Ντεχτάς. Ακόμα και ενδοκοινοτικά οι διαφωνίες με τον Ντεχτάς έπρεπε να επιλύονται με βίαιον τρόπο. Είτε με ξυλοφορτώματα, είτε με δολοφονίες. Ακριβώς αυτό που θα ρωτούσα τώρα για τη δράση της TMT. Και εντάξει, ξέρουμε ότι ήταν ο Ραούφ Ντεχτάς, επικεφαλής κτλ. Όλα αυτά όμως που γίνασαν, οι δολοφονίες, οι απόπειρες δολοφονίες, οι ξυλοδαρμοί κτλ. Δεν ήταν εις γνώση του Κουτσούκ. Είναι ένα θέμα το οποίο με προβληματίζει εμένα. Δεν υπάρχουν αποδείξεις. Δεν αφορά βέβαια μόνο και την τουρκοκυπριακή, αφορά και τη δική μας πλευρά. Για κάποια βία επεισόδια, ποιοι γνώριζαν και ποιοι έδιναν τις εντολές. Ακριβώς, ισχύει για τις δύο πλευρές αυτό, για να είμαστε. Για την περίπτωση δολοφονιών όπως του Μισαούλη και του Καβάζογλου, του Χικμέτ και του Γκιουρκάν και άλλων τουρκοκυπρίων, δεν μπορώ να απαντήσω κατά πόσον ήταν εις γνώση ή τουλάχιστον την έγκριση του Φαζίλ Κιουτσούκ. Ήταν σίγουρα έργα, πράξεις οι οποίες είχαν τη σύλληψη του εγκεφάλου του Ντεχτάς. Αυτό είναι αποδεδειγμένο. Από την άλλη πλευρά, δεν ξέρω αν αργότερα, αν δεν γνώριζε, αν ενημερώθηκε και δεν έπραξε. Εννοείς εκ των υστέρων. Αλλά φαίνεται ότι υπήρχαν διαφωνίες. Εκείνη την περίοδο 60-63 υπήρχαν τεράστιες διαφωνίες και κόντρα μεταξύ του Ραούφ Ντεχτάς και του Φαζίλ Κιουτσούκ και θα φανεί στην πορεία. Όμως δεν μπορώ να απαντήσω κατά πόσον ο ίδιος γνώριζε ή κατά πόσον ο ίδιος ενέκρινε εκ των προτέρων τις δολοφονίες αυτές. Δεν ξέρω αν ο η ίδιος ηγετική πυραμίδα της TMT ποια ήταν? Πριν αναφερθούμε στην ηγετική πυραμίδα της TMT, σε αυτό που έχει πει ο αγαπητός Χρήστος, το έχουμε ξανασυζητήσει. Ναι. Είναι σημαντικό να αναφερθούμε στα γεγονότα του Ιανουαρίου του 1958, όπου οι Τουρκοκύπροι αντιδρούν για την εφαρμογή, η θέληση εφαρμογής του σχεδίου ΦΟΥΤ. Έχουμε νεκρούς Τούρκους 27-28 του Γενάρη του 1958 ναι. Και ο Ραούφ Ντεχτάς τότε δηλώνει για τους συγκεκριμένους νεκρούς, όταν ρωτήθηκε, ότι αυτοί οι νεκροί θα μας είναι πάρα πολύ χρήσιμοι. Οπότε εκεί πέρα διαπιστώνει κάποιος τη στόχευση του Ντεχτάς εν αντιθέσει με την πολιτική προσέγγιση του. Ναι, αλλά πρέπει να κάνουμε ένα διαχωρισμό της δράσης της TMT που πιστεύω εκεί γνώριζε κάποια πράγματα ο Φαζίλ Κιουτσούκ, αφού ήταν ο επικεφαλής τουλάχιστον πολιτικά από το 58 μέχρι το 60 και από το 60 μέχρι το 63 που εκεί έγιναν άλλες δολοφονίες. Αυτή την πενταετία υπήρξαν. Ναι, αλλά στην πρώτη περίοδο τουλάχιστον φαίνεται ότι γνώριζε για κάποια βία επεισόδια. Εννοείς το 58 με 60. Με 60, μεταβατική 58 με 59. Αργότερα όμως από το 60 μέχρι το 63
φαίνεται ότι εκεί εγώ τουλάχιστον δεν έχω οποιαδήποτε απόδειξη να γνώριζε ή αν δεν γνώριζε. Ναι, σίγουρα όμως ο Ντεχτάς γνώριζε. Είναι ένα κομμάτι δύσκολο. Στο ερώτημα, γνώριζε, αυτός έδωσε την εντολή. Εντάξει, αν δεν τώρα στον κεφάλαιο, το οποίο δεν είναι. Για να δώσετε μια απάντηση, γιατί μιλούμε για ένα ιστορικό πρόσωπο, τον πρώτον αντιπρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, πρέπει να έχουμε αποδείξεις για να. Βεβαίως. Διοικητικά τώρα στο ερώτημα σας, πρώτος αρχηγός και οργανωτής της TMT ήταν ο αντισυνταγματάρχης του τουρκικού στρατού Ριζά Βουρουσκάν, ο οποίος φτάνει στην Κύπρο 31 του Ιούλη του 1958. Οργανώνεται διοικητικά η TMT, διαχωρίζεται σε περιφέρειες, σε σαντζάκια με αντίστοιχους διοικητές Τούρκους αξιωματικούς. Εκπονείται επίσης από το Γραφείο Ειδικού Πολέμου, το συζητήσαμε ξανά με τον Χρήστο, το σχέδιο ανάκτησης της Κύπρου με στόχο την προσάρτηση της Κύπρου από τον τότε ταγματάρχη Ισμαήλ Τανσού, ο οποίος εξέδωσε και το βιβλίο «Κι όμως στην πραγματικότητα κανείς δεν κοιμόταν». Βασική πηγή για την εποχή εκεί. Από το οποίο αντλούμε πληροφορίες για την άφιξη Τούρκων αξιωματικών, για την μετακίνηση Τουρκοκυπρίων στην Τουρκία, οι οποίοι εκπαιδεύονται και μετά επανέρχονται στην Κύπρο, για τον οπλισμό, τεράστιες ποσότητες οπλισμού. Οπότε έχουμε αρχές του 1959-60, αν θέλετε, με την δημιουργία της Κυπριακής Δημοκρατίας, μια άρτια και καλώς οργανωμένη TMT. Επιτρέψτε μου πάλι να διαβάσω ένα κομμάτι για τα στοιχεία. Τον Απρίλιο του 1960 η εκτίμηση του ειδικού κλάδου αστυνομίας των Βρετανικών αρχών Special Branch ήταν ότι η TMT κατήχε 1940 όπλα και η ΟΚΑ 354. 2 μήνες τελειώνω σε 30 δευτερόλεπτα, 2 μήνες μετά την ανεξαρτησία, και ενώ στο Υπουργικό Συμβούλιο στις 7 Σεπτεμβρίου πρόεδρος και αντιπρόεδρος διαπίστωναν, πρόεδρος και αντιπρόεδρος, διαπίστωναν ότι 3 στους 10 πολίτες είχαν παράνομα όπλα. Με αυτά τα δεδομένα 3 στους 10. μπαίναμε σε αυτό που λέμε κυπριακό οικοδόμημα. Αλλά έχει σημασία να καταλάβει κάποιος ότι διαπίστωναν. Δηλαδή, το λεκτικό που χρησιμοποιούν είναι προσεγμένο. Για τα υπόλοιπα θα τα δούμε για το 61, 62, 63. Υπάρχουν στοιχεία που αναφέρονται σε μεγαλύτερες ποσότητες οπλισμού. Κλείνω μόνο, και μετά ο κύριος Χρήστος μπορεί να το συμπληρώσει, θα πρέπει να δούμε και λίγο τις προεκτάσεις της TMT, δηλαδή άλλοι συνεργάτες της TMT. Υπήρχαν βουλευτές που ήταν μέλη της TMT. Ήταν ο Μοντερίσογλου, νομίζω, έτσι. Ο πρώτος πρόεδρος της Βουλής. Αντιπρόεδρος της Βουλής. Ήταν ο Ναλπάντογλου, βουλευτής της Αμοχώστου. Στερός συνεργάτης του. Ωραία. Ήταν ο Νιαζίο Μανιέρα, ο Υπουργός Υγείας. Άρα έχουμε σε ηγετικά πόστα, αν θέλετε, συνεργάτες της TMT, τους οποίους γνωρίζει ο Φαζίλ Κουτσούκ και σαφώς... Όλοι αυτοί που λέτε όμως ήταν με την έγκριση του Κουτσούκ ή το ρωτούσαν καν για να δώσει το πράσινο φως, γιατί ξεχνούμε, όπως είπαμε πολλές φορές, είπε και ο Χρήστος, ήταν ο πρώτος αντιπρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή, όταν ακούμε εδώ βουλευτές, υπουργούς κτλ. Σημαίνει, είναι με τις ευλογίες του ίδιου του Κουτσούκ που αναλάβαν αυτή τη δράση. Μα νομίζω αυτό ήταν αυτονόητο ότι θα είχε μια επίγνωση, και εδώ αξίζει και ο παραλληλισμός με την δική μας την οργάνωση. Δηλαδή και με τις ευλογίες του Αρχιεπισκόπου οργανώθηκε ο Ακρίτας, οργανώθηκαν οι άλλες οι ομάδες. Δηλαδή θα ήταν παράλογο να υποθέσει κάποιος ότι αυτοί ενεπλέκοντος στην TMT και ο αντιπρόεδρος δεν το γνώριζε. Στο εδώ πρέπει να κάνουμε ένα διαχωρισμό για να μην γίνει κάποια σύγχυση της στρατιωτικής ή παραστρατιωτικής δράσης από την πολιτική διαχείριση. Στην πολιτική η Τουρκία, όπως έχω πει προηγουμένως, ο Σουνάλπ όταν επέλεξε ότι αυτός πρέπει να είναι ο πολιτικός διαχειριστής της κατάστασης,
του έδωσαν τον απόλυτο πολιτικό έλεγχο. Όμως δεν ήθελαν να περιθωριοποιήσουν τον Ντεχτάζ. Γι' αυτό όταν επιλέγουν ότι αυτός θα είναι ο πρώτος αντιπρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, γιατί ήθελαν έναν πιο μετριοπαθή, τουλάχιστον να δείχνει πιο μετριοπαθή. Θέλω να σταθούμε τώρα. Γιατί επιλέχθηκε ο συγκεκριμένος να είναι ο πρώτος αντιπρόεδρος της Δημοκρατίας? Διότι. Δεν είχε άλλους Τουρκοκυπρίους? Διότι εκτός ότι ήταν λαοπρόβλητος. Και πώς έγινε η επιλογή του? Η επιλογή του έγινε ήδη από το 1955. Διότι είχε αναπτύξει μια δράση, πολιτική, κοινωνική δράση, και μέσω του ιατρίου του και μέσω της εργατικής συντεχνίας. Τον έκανε να είναι ιδιαίτερα αγαπητός ανάμεσα στους Τουρκοκυπρίους και τουλάχιστον να είναι και σε ένα σημείο αποδεκτός ως καλός άνθρωπος από μεγάλο μέρος των Ελληνοκυπρίων. Γιατί δεχόταν και Ελληνοκύπριους τους οποίους εξέταζε δωρεάν. Λοιπόν, σε αυτήν την περίπτωση η επιλογή πότε γίνεται, και εκεί δείχνει ακριβώς η Τουρκία, του δίνει το δαχτυλίδι. Όταν τέλη Αυγούστου, όταν γίνεται η πενταμερής του Λονδίνου, εκείνον το συνέδριο, το άτυπο, στο οποίο για πρώτη φορά μπαίνει η Τουρκία ως ενδιαφερόμενο μέρος των Κυπριακών, παρά το γεγονός ότι με τη συνθήκη της Λοζάνης επάφθην κάθε δικαιώματος. Ήταν ένα μεγάλο διπλωματικό αίσθημα της Ελλάδος τότε να δεχτεί την Τουρκία. Τότε πηγαίνει και αυτός ως παρατηρητής εκ μέρους των Τουρκοκυπρίων. Και εκεί φαίνεται ότι τον επιλέγουν να βρίσκεται μέσα στα πράγματα. Όταν ιδρύεται η TMT, υπάρχει μια ηγετική ομάδα, όμως το ρόλο του πολιτικού διαχειριστή της TMT και του ανθρώπου ο οποίος θα διαπραγματεύεται ενώπιον των Βρετανών της θέσης της Τουρκίας στο Κυπριακό ήταν ο Φαζίλ Κιουτσούκ. Τον Ντεχτάζ τον κρατούν στην εφεδρεία, αλλά του δίνουν περισσότερο ρόλο σε ό,τι αφορά τη στρατιωτική δράση. Γιατί ο Ντεχτάζ ήταν πιο οργανωμένος, ήταν πιο αποφασισμένος και ήταν πιο εσωστρεφής και μπορούσε να κάνει επιλογή του. Να ρωτήσω στο σημείο αυτό το εξής, δηλαδή επειδή το αναφέρετε πάρα πολλές φορές. Ο ίδιος ο Κουτσούκ δεν γνώριζε τη δύναμη που του έδωσε η Τουρκία του Ντεχτάζ σε σχέση με την TMT. Την εξουσία που του δώσασαι. Δεν φαίνονταν εκείνη την εποχή αυτός ο διαχωρισμός. Αυτόν τον διαχωρισμό αρχίζει να τον κάνει εμφανή ο Ντεχτάζ, ο οποίος είναι ανυπόμονος. Θέλει να αναλάβει την ηγεσία. Ναι. Οπότε όταν επιλέγουν Ξέρεις, κάνω αυτήν την ερώτηση για να καταλάβω κατά πόσο ο ίδιος ήταν τόσο αφελής ο Κουτσούκ που δεν ένιωσε ποτέ, του είδε τις κινήσεις του Ντεχτάζ ότι τον υπόσκαπτε και κάποια στιγμή ήταν θέμα χρόνου να πάρει τη θέση του? Ναι, ίσως να μην ήταν και θέμα αφέλειας όμως. Ίσως να ήταν και θέμα πολιτικής διαχείρισης. Δηλαδή, βλέπει τον Ντεχτάζ να έχει αυτές τις επιθετικές στάσεις, όμως ο ίδιος δεν εκλέγεται, δεν έγιναν εκλογές. Ανέβαθη υποψηφίου. Ανέβαθη υποψηφίου, δηλαδή ανακήρυξη. Ήταν και ο πρώτος, μάλιστα, ο οποίος θεσμικά εκλέγεται, ναι. Διότι ο Μακάριος έγινε μετά από 10 μέρες. Ναι, ακριβώς. Οπότε εκεί πέρα ο Φαζίλ Κουτσούκ θα πρέπει να διαχειριστεί πολιτικά ζητήματα τα οποία έχει μπροστά του. Έχει μπροστά του τα φορολογικά νομοσχέδια, έχει μπροστά του το θέμα των δήμων, έχει μπροστά του το θέμα του στρατού και ξέρει ότι θα πρέπει να συνεργαστεί μαζί με μια κοινότητα που είναι το 80%. Ναι. Άρα πολιτικά σκεπτόμενος ενεργεί σωστά και προσπαθεί, αν θέλετε, να ελέγξει όσο μπορούσε να ελεγχθεί ο Ραούφ Ντεχτάζ. Άλλωστε, η πορεία του Ραούφ Ντεχτάζ καταδεικνύει και την αδιαλλαξία, έτσι, και το ισχυρό του χαρακτήρα του, αλλά και το πείσμα του να υλοποιήσει αυτό που είχε στο μυαλό του. Εδώ υπάρχει ένα άλλο θέμα το οποίο πρέπει να επισημάνουμε, ότι ως πολιτικός αρχηγός των Τουρκοκυπρίων έπρεπε να μιλάμε με διάφορους θεσμούς στην Άγκυρα. Υπήρχε το Γραφείο Ειδικού Πολέμου, ο οποίος έλεγχε την TMT, που ήταν θεσμός των ενόπλων δυνάμεων, που είχαν μια σκληρή πολιτική στο Κυπριακό. Υπήρξαν όμως και περίοδοι κατά την οποία πολιτικά πρόσωπα στην Τουρκία ήθελαν να λειτουργήσουν οι συμφωνίες Ζηρίχης Λονδίνου και να μην υπάρξει μια ανώμαλος κατάσταση, ιδιαίτερα μετά την ανατροπή του Μεντερές και του Ζορλού. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, το οποίο είναι ευρέως γνωστό, είναι τον πρώτο πρέσβη τον οποίο έστειλε η Τουρκία στην Κύπρο, τον Εμίν Τιρβάνα, ο οποίος ήταν απόστρατος συνταγματάρχης, ήταν έθερμος υποστηριχτής των συμφωνιών Ζηρίχης Λονδίνου και διαφωνούσε με τον Ντεχτάζ
για να μπαίνουν βέτο ή να τορπιλιστούν οι συμφωνίες Ζηρίχη Λονδίνου και πρέπει ότι έπρεπε να δούμε μια περίοδο λειτουργίας του κράτους που θα το πάνε οι Έλληνες, να δούμε ποιες ήταν οι προθέσεις τους και το καθεξής. Και τον ανάγκασε ο Ντεχτάζ να παραιτηθεί το 1962 και να φύγει, να πάει στην Τουρκία και να δώσει μια συνέντευξη και να γράψει εναντίον του Ντεχτάζ. Ο Κιουτσούκ βρέθηκε στο ενδιάμεσο σε μια δύσκολη θέση. Από τη μια είχε σχέση με τις ενόπλες δυνάμεις, αλλά από την άλλη πλευρά μιλούσε με πολιτικούς. Οπότε σε αυτή την περίπτωση και λόγω του χαρακτήρα του και λόγω αυτής της πολιτικής που δεν ήταν ιδιαίτερα ξεκαθαρή, έπρεπε να πάρει μια θέση. Το γεγονός ότι δεν ήταν ξεκαθαρός ήταν ένδειξη αδυναμίας εκ μέρους του Ντεχτάζ που τον υπονόμευε. Ένα καλό στοιχείο, αν το είχαμε τώρα υπόψη μας, δεν το ξέρω κατά πόσον το γνωρίζετε εσείς, θα ήταν αν γνωρίζαμε στη θητεία του ως αντιπρόεδρος πόσες φορές έβαλε βέτο. Νομίζω αυτό είναι εύκολο να απαντηθεί. Εύκολο, ναι. Εύκολο να απαντηθεί. Σε όλα τα θέματα εννοώ. Εννοώ στα διάφορα στάδια, στα διάφορα σημεία, στις διάφορες αποφάσεις που είχαν να πάρουν ως πρόεδρος και αντιπρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Εσωτερική, εξωτερική, τα πάντα. Δεν μιλώ μόνο για τα μεγάλα τα θέματα. Το μοναδικό βέτο που ασκήθηκε από το 1960 μέχρι το 1963 ήταν το βέτο στον Κυπριακό στρατό. Μόνο αυτό. Ναι, ήταν δύο. Ήταν το ένα αυτό το οποίο εφαρμόστηκε και ένα το οποίο δεν το λαβαίνει υπόψη ο Μακάριος. Ήταν για την ένταξή μας στο κίνημα των αδεσμεύτων. Αυτό πάντως στα γραπτά του Υπουργικού Συμβουλίου δεν αναφέρεται πουθενά. Εντάξει, δεν το λαβαίνει υπόψη ο Μακάριος. Δεν το λαβαίνει υπόψη. Μιλάω για την επίσημη μελέτη των αρχαίων του Υπουργικού Συμβουλίου. Επίσημα έχουμε ένα. Και ανεπίσημα δύο. Ανεπίσημα δύο, ωραία. Αλλά προσπαθώντας τώρα να τον ψυχογραφήσουμε, ναι. Πάλι επανερχόμενο στο ζήτημα του Κυπριακού στρατού, στις εφημερίδες δήλωσε ο Κουτσούκ αισθάνθηκα την ανάγκη να ασκήσω βέτο. Και έχει τη σημασία το λεκτικό για να καταλάβει κάποιος. Το εξηγά γιατί το έκανε. Ναι, το αναλύει εννοώ στη συνέχεια. Είναι θέμα που χρήζει άλλη συζήτηση, έχει να κάνει με τη στελέχωση των λόγων, την προσέγγιση, ναι, το εξηγά. Απλώς τότε και για τον Αρχιεπίσκοπο. Όπως μου περιγράφεται, ακόμη και σε αυτό, δεν ήταν, το είπα και προηγουμένως, δεν ήταν απόλυτος. Δηλαδή, κρατούσε ένα παράθυρο ανοιχτό. Πρέπει να διαχωρίσουμε την πολιτική διαχείριση με τη στρατιωτική. Κάποια στιγμή τον έλεγχο της παραστρατιωτικής δράσης. Το ένα μπαίνει μες στο άλλο, δεν μπλέκονται τα δύο. Το έλεγχο της παραστρατιωτικής δράσης κάποια στιγμή τον παίρνει ο Ντεχτάζ. Ήταν πιο αφοσιωμένος σε αυτήν τη δράση. Ήταν στενή η σχέση του με το σκληρό πυρήνα των ενόπλων δυνάμεων και απλώς πολλές φορές θεωρούσαν ότι τον Κιουτσούκ έπρεπε να τον χρησιμοποιούν ως βιτρίνα. Όμως πολιτικά ευθυγραμμίστηκε πλήρως με την Τουρκία, διότι από την αρχή είχε υιοθετήσει, ήταν ο πρώτος ο οποίος υιοθέτησε και προώθησε τον όρο ταξίμ για ολούμ, η ταξίμ η θάνατος, την έννοια της διχοτόμησης. Και αυτό φαίνεται συγκροτημένα για πρώτη φορά στο βιβλίο του, το οποίο εξέδωσε το 1957, το Κυπριακό ζήτημα, μια πρόταση για μόνιμη λύση, στο οποίο... Ναι, αλλά ήταν πριν τη δημιουργία της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ναι, αλλά αυτό ήταν προσαρμοσμένο σε μια μακροχρόνια πολιτική που εκεί, αν το διαβάσει κανείς, είναι οι θέσεις της στρατηγικής της Τουρκίας σε βάθος χρόνου. Δηλαδή, το πώς θα πρέπει να διαχωριστούν διοικητικά και γεωγραφικά οι δύο κοινότητες και μετά να επιδιωχθεί μια μόνιμη λύση. Και αυτό το βιβλίο το οποίο εκδόθηκε το 1957, που αυτός είναι το εξώφυλλο του περιοδικού, βλέπουμε για πρώτη φορά στην ιστορία του Κυπριακού ζητήματος να υπάρχει γραμμή διχοτόμησης και να υιοθετεί ότι σε βάθος χρόνου αυτή είναι η λύση για τις δύο κοινότητες. Και θα έλεγα ότι αυτή η θέση, η πολιτική, σε αυτή τη θέση παρέμεινε συνεπής. Όμως, λόγω του ότι αποδέχτηκε τις συμφωνίες Ζηρίχη Λονδίνου, βρέθηκε σε μια περίοδο διλημμάτων. Συμφωνίες οποίες ο ίδιος υπέγραψε, ναι. Τη συμφωνία του Λονδίνου. Θεωρείται ένας εκ των αρχιτεκτόνων αυτού του κράτους.
ήθελε κατά κάποιον τρόπο να λειτουργήσει. Όμως από την άλλη πλευρά είχε ένα Ραούφ Ντεχτάζ, ο οποίος διαρκώς του έβαζε πίεση, καθώς επίσης και την Τουρκία, η οποία τον ανάγκαζε επανειλημμένα να προσαρμόζεται. Γι' αυτό βλέπουμε αυτές τις αντιφάσεις. Δηλαδή και στην περίπτωση των Δήμων και του Κυπριακού στρατού, ενώ από τη μια να συνομιλεί με τον Μακαριό, να συμφωνεί, να πηγαίνει η κατάσταση, το νομοσχέδιο στη Βουλή, συζήτηση στη Βουλή και εκεί να διαφοροποιούνται. Και κάτι άλλο παρεθετικό σε σχέση με τον Ντεχτάζ. Όλη αυτή η ηγετική ομάδα, η οποία ανέλαβε τη διαχείριση της τουρκοκυπριακής κοινότητας, ήταν άνθρωποι στενοί συνεργάτες και φίλοι του Φαζίλ Κιουτσούκ, πλην του Ραούφ Ντεχτάζ, ο οποίος ναι μεν ήταν μαζί του, αλλά από την αρχή τον έβλεπε ανταγωνιστικά. Προσέξτε, Μουντερίσογλου, πρώτος αντιπρόεδρος της Βουλής, ο πρώτος υπουργός άμυνας της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο Οσμάν Ορέκ, ο Νιαζί Μανιέρα, ο ιατρός που ήταν υπουργός υγείας, ο Φαζίλ Πλουμέρ, ο πρώτος υπουργός υγείας. Όλοι αυτοί μετά την κυριαρχία του Ντεχτάζ φεύγουν, συγκρούονται σε κάποια στιγμή με τον Ντεχτάζ και πεθαίνουν ξεχασμένοι. Γι' αυτόν έχω πει είναι και κάπως αδικημένος στην ιστοριογραφία ο Φαζίλ Κιουτσούκ, γιατί τον επισκίασε ο Ντεχτάζ και η κυριαρχία του Ντεχτάζ, η επιτυχία του Ντεχτάζ το 1974 έθεσε στο περιθώριο τον Φαζίλ Κιουτσούκ, ο οποίος πέθανε ουσιαστικά ξεχασμένος. Πριν φτάσουμε στο θάνατο του, έτσι θέλω να σταθούμε ακόμη λίγο, έχουμε γύρω στα 10-15 λεπτά. Στη θητεία του ως αντιπρόεδρος και τη σχέση του με τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Ναι, πάλι αυτό μέσα από τα αρχαία του Υπουργικού Συμβουλίου φαίνεται ότι συζητούσαν. Μάλιστα, εγώ έχω εντοπίσει και συζητήσεις πριν να μπουν στο Υπουργικό Συμβούλιο και πάλι διακρίνει κάποιος την προσπάθεια του να βρεθούν χρυσές τομές. Θα έλεγε κάποιος έτσι, αν έβαζε έναν τίτλο, είχαν καλές σχέσεις. Ναι. Είχαν πολύ καλές σχέσεις. Ναι. Και με τον Κληρίδη. Ναι, και με τον Κληρίδη. Εκεί που, αργόμενος τώρα από αυτό που έχει πει ο αγαπητός Χρήστος, νομίζω διαφοροποιεί τη στάση του Κουτσούκ, είναι το 1962, ένα χρόνο πριν τα γεγονότα, όταν με την αλλαγή του πρέσβεως της Τουρκίας και την παρουσία του Οσκιόλ, ο Σκιόλ ακολουθεί πιστά τη γραμμή της Άγκυρας, είναι φερέφωνο της Άγκυρας και ουσιαστικά φράσει την προσπάθεια επίλυσης του φλέγοντος θέματος των Δήμων. Ναι. Αξίζει να αναφερθεί ότι στο θέμα των Δήμων είχαμε φτάσει σε κατάληξη με την συνενετική προσέγγιση και του Φαζίλ και του Αρχιεπισκόπου. Όμως εκεί από το 1962 και εντεύθεν βλέπουμε μια αλλαγή στάσης του Φαζίλ Κουτσούκ, ουσιαστικά να ταυτίζεται είτε εντός είτε εκτός εισαγωγικών με αυτό που βλέπει να διαφαίνεται, δηλαδή με την αναπόφευκτη πλέον σύγκρουση. Δηλαδή μετά το 1962-1963 τα πράγματα έλεγαν ότι ναι, θα φτάσουμε αν κάποιος έπρεπε να δώσει έναν τίτλο, αγαπητέ Χριστοδούλε, θα έλεγα ότι ήταν διχασμένος και συγχυσμένος ο Φαζίλ Κιουτσούκ μεταξύ του ορθολογισμού που επέβαλαν οι δικές του επιλογές των Κυπριακών και των ανορθολογισμών και την πίεση την οποία του έβαζε η Τουρκία. Γι' αυτόν κάποιος μπορεί να το χαρακτηρίσει ως αντιφατικό. Δηλαδή από τη μια, όταν άφηνε τον ορθολογισμό να λειτουργήσει ως αντιπρόεδρος ενός κράτους, έβρισκε γόνιμο έδαφος επικοινωνίας με τον Μακάριον, επικοινωνούσαν και μπορούσαν να καταλήξουν έστω και στο ελάχιστο σε μια συμφωνία. Όταν όμως έμπαινε η Τουρκία, και εδώ βλέπουμε ότι ενώ συζητούσε με τον Μακάριο μετά την υποβολή, λίγες εβδομάδες μετά την υποβολή των 13 σημείων, ξαφνικά εμφανίζεται όταν η Τουρκία απορρίπτει, πριν ο ίδιος απορρίψει την πρόταση, λέει: εγώ απορρίπτω εμείς απορρίπτουμε αυτή την πρόταση, γίνεται βασιλικότερος του βασιλέως. Και εκεί όχι μόνο φεύγουν από την κυβέρνηση, δίνει και κάποιες συνεντεύξεις οι οποίες εκτίθεται. Η μία ήταν στις 31 Δεκεμβρίου στη New York Times που λέει: τελείωσε το Κυπριακό Σύνταγμα, τελείωσε το Κυπριακό κράτος. Πρέπει οι Τούρκοι δεν μπορούν να επιστρέψουν πίσω. Δίνει μια άλλη συνέντευξη μετά στην εφημερίδα Mont, στη Γαλλική, που είναι πολύ επιθετικός εναντίον του Μακαρίου, του αποδίδει ολόκληρη την ευθύνη. Αλλά στις 4 Μαρτίου του 1964, όταν εκδίδεται το ψήφισμα 186, που ουσιαστικά παραχωρεί το κράτος στην ελληνική πλευρά, ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών με την αναγνώριση της Κυπριακής Δημοκρατίας,
Του στέλνει λίγες μέρες μετά επιστολή ο Πρωθυπουργός της Τουρκίας, ο Ισμέτ Ίνονου, και του λέει τελικά ήταν λάθος κίνηση να φύγετε από την κυβέρνηση, ότι παραχωρήσατε το κράτος στους Έλληνες. Και έχουμε μετά άλλες εξέλιξεις. Εντάξει, δεν φύγαν από μόνοι τους, μέσα ευλογές της Τουρκίας που φύγαν. Ναι, αλλά εκεί δείχνει ότι το Κυπριακό δεν το διαχειριζόταν. Όταν λέμε Τουρκία, δεν είναι μονολυθική. Το διαχειριζόταν ο στρατός και μια ομάδα σκληροπυρηνικών μέσα στο στρατό ή κάποια ομάδα γραφειοκρατών οι οποίοι κινούνταν έξω από τις πολιτικές επιλογές. Και του λέει ο Νονού, τα ειδικά ήταν λάθος. Βρέστε τρόπο να επιστρέψετε. Έρχονται μετά οι Αμερικανοί, λαμβάνουν μια πρωτοβουλία με τον Άτσεσον που συζητούν με διάφορες φόρμουλες στην Ένωση. Έρχεται η ελληνική ημεραρχία στην Κύπρο. Επεμβαίνουν οι Ηνωμένες Πολιτείες στην Τουρκία και στέλνει ο Τζόνσον επιστολή στον Ίνωνο, μην κάνετε εισβολή. Και αντιλαμβάνονται οι Τούρκοι ότι πλέον βρίσκονται σε αδιέξοδο με την πλάτη στον τοίχο. Και εκεί κάνει μια προσπάθεια, ζητεί από τον Μακάριον να επιστρέψουν στην κυβέρνηση. Ο Μακάριος δεν αποδέχεται την πρόταση, διότι του λέει δεν ήταν όμως ειλικρινής η πρόταση του Κιουτσούκ, διότι του λέει να συζητήσουμε την επιστροφή μας, αλλά να παραμείνει ο διαχωρισμός και να γίνει συνάντηση στην πράσινη γραμμή. Και το 1965 πηγαίνουν οι 15 βουλευτές στο Γλαύκον Κλειδίδων, τον πρόεδρο της Βουλής, και ζητούν να επιστρέψουν στη Βουλή. Και τους λέει ο Κλειδίδης, έγινε τροποποίηση του συντάγματος πλέον. Για να επιστρέψετε πρέπει να μπείτε σε συζήτηση με τον Μακάριο για τη συζήτηση του συντάγματος. Οπότε βλέπουμε ότι ο ίδιος βιώνει αυτές τις αντιπαραθέσεις. Όμως η έγκριθμη κατάσταση δεν τον ευνοεί. Ευνοεί μόνο των σκληροπυρηνικών, τον Τεχτάζ, ο οποίος σιγά σιγά τον παρουσιάζει ως τον κύριο υπεύθυνο αυτών των αδιεξόδων. Με αποτέλεσμα σταδιακά να βρίσκεται σε απομόνωση. Και όταν πλέον ο Τεχτάζ, το οποίο απαγορεύτηκε η είσοδο στην Κύπρο το 1964, συλλαμβάνεται το 1967, κάνει ένα λάθος η δική μας πλευρά όταν τον απελευθερώνει. Τον Ιανουάριο του 1968 τον αποδέχεται ως διαπραγματευτή όταν άρχισε να διαπραγματεύσει στο Λίβανο. Από εκεί και πέρα, όπως λένε οι τουρκικές πηγές, ήταν ξεκάθαρο ότι τελείωσε ο ρόλος και ο κύκλος του Φαζίλ Κιουτσούκ και πρέπει στις επόμενες εκλογές να αναλάβει ηγέτης των Τουρκοκυπρίων ο Τεχτάζ. Και έτσι τον περιθωριοποιούν και πεθαίνει ξεχασμένος. Πάντως, αν μου επιτρέπετε, επειδή έγινε αναφορά 63-64, ειδικά για το 63, με την έναρξη των γεγονότων, μαζί με τον Αρχιεπίσκοπο Φαζίλ Κιουτσούκ, τις πρώτες μέρες προσπαθούν να βρουν μια λύση έτσι ώστε τα πράγματα να ηρεμήσουν, και οι προθέσεις του Κουτσούκ ήταν πραγματικές, ήταν ειλικρινείς. Όμως η ιστορία θα καταγράψει ότι μαζί με τον Αρχιεπίσκοπο Μακάριο θα συμφωνήσουν, αυτό πρέπει να το αναφέρουμε στους τηλεθεατές μας, την πράσινη γραμμή, έτσι, 30 του Δεκέμβρη, δηλαδή η υπογραφή του αντιπροέδρου, του πρώτου αντιπροέδρου και του Προέδρου Αρχιεπισκόπου Μακαρίου για την πράσινη γραμμή είναι κομβικής σημασίας. Από εκεί και πέρα, σωστά το έχει πει ο Χρήστος, ασκεί μια άλλη πολιτική που είναι επιθετική και προσπαθεί να επιρρύψει τις όλες ευθύνες στην δική μας πλευρά. Αξίζει όμως να παρατηρήσει κάποιος ότι το 1963 δεν έχουμε σύγκρουση δύο οργανωμένων τακτικών στρατών. Έχουμε σύγκρουση ομάδων, παραστρατιωτικών ομάδων. Ναι. Οπότε οι όποιες πολιτικές θέσεις εξεφράζονται τότε πρέπει να ειδωθούν μετά από 30, 40, 50 χρόνια με πολύ μεγαλύτερη προσοχή. Δεν ξέρω αν ο Χρήστος θέλει. Αξίζει όμως να διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα από μια πηγή η οποία καταδεικνύει σε ποια εξευτελιστική θέση έφεραν τον Φαζίλ Κιουτσούκ, το Γραφείο Ειδικού Πολέμου, όταν επέλεξαν ότι μη διεκδικήσεις ξανά προεδρία. Το 60. Αυτόν έγινε λίγο πριν από τις εκλογές της 8ης Φεβρουαρίου του 1973. Ξέρετε, το 1973. Αναγνωρίστηκαν 3 εκλογές για την εκλογή αντιπροέδρου. Η μία ήταν ανέβαθη υποψηφίου, η άλλη ήταν το 68 ανέβαθη υποψηφίου. Ο Φαζίλ Κιουτσούκ, και το 1973. Τότε η Τουρκία, μιλούμε λίγο ένα χρόνο περίπου πριν από την εισβολή, χρειαζόντουσαν ένα σκληρό να μπορεί να κρατήσει
τους Τουρκοκυπρίους, γιατί σιγόβραζε μια έκρηξη μέσα στη... Και το έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές ότι δεν ήταν το 1974 αποφασίστηκε, αλλά κάποια χρόνια πριν. Ναι, αλλά για την η κατάσταση στους στυλάκους δεν ήταν και ευνοϊκή για την Τουρκία, διότι υπήρχε μιζέρια. Οι Τουρκοκύπροι ήθελαν και αυτοί να φύγουν, να επανέλθουν πίσω στα χωριά τους, στα χωράφια τους και όλα αυτά. Ήθελαν κάποιο σκληρό να τους κρατήσει για να είναι έτοιμοι για το μεγάλο γεγονός. Τον κάλεσε στην Άγκυρα ο Κεμάλ Γιαμάκ, τότε συνταγματάρχης διοικητής του Γραφείου Ειδικού Πολέμου. Το Υπουργείο Εξωτερικών έριξε τον μπαλάκι στο στρατό και είπε του ανάλαβε να το φύγεις εσύ. Δεν τον ήθελαν. Θεώρησαν ότι τελείωσε ο ρόλος του. Αλλά έπρεπε να βρουν έναν τρόπο να του κάνουν μια, λέγεται, τιμητική συνταξιοδότηση. Να φύγει εκεί αν τη θελήσει. Και είναι μεγάλο το αποσπάθει και βάζω έναν πολύ μικρό. Λέει, 2-3 λεπτά μας τον είχε πάρει, λέει, για 4 ώρες, κατά τη διάρκεια των οποίων, λέει ο Κεμάλ Γιαμάκ, ο ιατρός κάπνισε 2 πακέτα τσιγάρα και ήπια περί τα 20 φλιντζάνια τσάι και καφέ. Τον είχαν ταράξει, τον εκβίαζαν. Στο τέλος έκανε μία ερώτηση, τον πίεζα, να μην βάλεις υποψηφιότητα. Και αν παρόλα αυτά συμμετάσχω στις εκλογές, τι θα γίνει. Του απάντησα, λέει ο Κεμάλ Γιαμάκ, κατά πάσα πιθανότητα δεν θα κερδίσετε. Και αυτό δείχνει και το κλίμα. Και του είπα, αξιότιμε κύριε Κιουτσούκ, το αν θα αποχωρήσετε ως ένας πρόεδρος της Δημοκρατίας, που η Διαβουλή μεταβιβάζει τα καθήκοντα του στον αρχηγό της κοινότητας, ή ως ένας πρόεδρος που συμμετείχε στις εκλογές και δεν εξελέγει, ή δεν μπόρεσε να εκλεγεί, αυτό εξαρτάται από το τι επιλέγετε και τι επικροτείτε. Η επιλογή είναι δική σας. Η κοινότητα σας θα σας δείξει πάντοτε, θα σας έχει πάντοτε ως ένα σημειοφόρο του αγώνα και θα τρέφει πάντοτε αισθήματα υποχρέωσης και ευγνωμοσύνης αν το κάνετε οικειοθελώς. Μην μας αναγκάσετε να το κάνουμε διαφορετικά. Και λέει ο Μακαρίτης, προσπαθεί να φέρεις την εικόνα στο μυαλό σου, ο Μακαρίτης λέει, σκέφτηκε λίγο ακόμα, κοίταξε έτσι με ένα βλέμμα αναπλανές και έπειτα έδειξε μια ανακούφιση και είπε, πάει καλά στρατηγέ μου, κατάλαβα, μάλλον έχει ήδη ληφθεί απόφαση για το ζήτημα. Εγώ τελείωσα. Πιστεύω ότι και εγώ πρέπει να συμμορφωθώ με αυτήν. Δεν θα συμμετάσχω στις εκλογές. Σας παρακαλώ, παράγγειλε μου τώρα και τον τελευταίο καφέ να τον πιω πριν φύγω. Αυτά τα λέει όλα νομίζω. Αυτός, αυτό να αποσπάσουμε από το βιβλίο του Κεμάλ Γιαμάκ, ήταν ο ίδιος ίχνη που έμεινα στη σκιά και εμείς που επισκιαστήκαμε. Ο ίδιος κάνει τον διάλογο, ο ίδιος τον εκβίασε για να παραιτηθεί. Αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος από τη δεκαετία του 30 μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 70, ένας άνθρωπος ο οποίος έπαιξε κεντρικό ρόλο, αλλά η μοίρα κάνει κύκλους, αγαπητέ Χριστόδουλε. 30 χρόνια αργότερα, περισσότερο την ίδια αντίχη είχε και ο Ντεχτάς. Όταν πλέον τελείωσε ο ρόλος του, πλέον τον ανάγκασαν. Η ιστορία επαναλήφθηκε. Ότι με το σχέδιο Νανάν τον ανάγκασαν και μάλιστα ο Ντεχτάς, θυμάμαι σε μια δημόσια παρουσία του τότε, όταν παρήθηκε, έκλαψε και λέει: τι θα πω στα εγγόνια μου, λέει, αν περάσει αυτό το σχέδιο, και μιλούσε για το σχέδιο Νανάν, και θα επανέλθουν οι Έλληνες στην Κύπρο, και ένιωθε αδικημένος. Λοιπόν, εν κατακλείδη. Πέθανε στην Αγγλία, να το πούμε έτσι, σε ηλικία. Στο Westminster. Ήταν το 1984, ήταν 76 χρονών. Ναι. Όπως και οι υπόλοιποι, έτσι, οι περισσότεροι. Ο Οσμάν Ρεκ, ο Νιαζί Μανιέρα, αυτοί πέθαναν στο Λονδίνο. Ωραία, από αυτό που έχει τώρα αναφέρει ο αγαπητός Χρήστος, αυτό που έχει σημασία να παρατηρήσει κάποιος είναι η απουσία γνώσης προσωπικότητων της τουρκοκυπριακής πλευράς και, αν θέλετε, η ανάγκη να μάθουμε για αυτούς περισσότερα. Φαζίλ Κουτσούκ, Πλουμέρ, Μανιέρα, θα κατανοήσουμε καλύτερα πώς σκεπτόταν το σύνικο στοιχείο, γιατί κατέληγε σε αποφάσεις, αποφάσεις, αλλά θα μας βοηθήσει ερευνητικά. Μόνο 30 δευτερόλεπτα θα σας απασχολήσω ακόμη. Τα πολιτικά πρόσωπα παίρνουν αποφάσεις και είναι αναγκασμένα να παίρνουν αποφάσεις στη συγκεκριμένη στιγμή. Είναι άνθρωποι και κάνουν λάθη πολλές φορές ή κάνουν και σωστά. Εμείς έχουμε την ευκαιρία να δούμε μια πηγή, να την ξαναδούμε, να μελετήσουμε, να βγάλουμε συμπέρασμα και να τους κρίνουμε. Και έχοντας τη γνώση όλων αυτών των χρόνων και το διακολούθησε. Οπότε είναι σημαντικό την ώρα που προσεγγίζουμε
και κάποια γνώση κάποια προσωπικότητα, να το δούμε. Μα το έχουμε πει πάρα πολλές φορές από αυτήν την εκπομπή. Ακόμη και για το Αρχιεπίσκοπο Μακάριο. Στα δεδομένα της εποχής. Και όλους αυτούς που έχουν γράψει τη δικιά τους ιστορία σε αυτόν τον τόπο, ότι είναι εύκολο, συσσαγωγικά, κάποια χρόνια, αρκετά χρόνια μετά, κάποιες δεκαετίες μετά, να καθόμαστε εδώ καλή ώρα και να κρίνουμε και να κατακρίνουμε, γιατί έχουμε, αν θέλεις, και τη γνώση όλων αυτών που είπα προηγουμένως, όλο αυτόν τον χρόνο. Αυτό βέβαια είναι λαθασμένο με την έννοια για λόγους επιστημονικής προσπέλασης, διότι μετά θα προσαρμόσουμε την ιστορία, την ιστοριογραφία πάνω στις σκοπιμότητες του παρόντος. Όμως η γνώση μας βοηθά ιδιαίτερα ενώ υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Εν κατακλείδη, Χριστόδουλε, εμένα με προβλημάτισε πολύ η προσωπικότητα του Φαζίλ Κιουτσούκ και έθεσα το ερώτημα, τελικά ήταν η προσωπικότητα του που διαμόρφωνε τα γεγονότα ή τα γεγονότα του επέβαλαν τις τελικές επιλογές. Από τη στιγμή όμως που τον επέλεξε η Τουρκία και μπήκε δυναμικά η Τουρκία, πλέον ήταν σε διαταγμένη υπηρεσία. Και εκεί που έμπαινε σε δίλημμα, πρέπει να υπέφερε. Δηλαδή εκεί που ήθελε να έχει μια διαφορετική προσέγγιση και ήταν αναγκασμένος να πάρει κάποιες επιλογές οι οποίες μπορεί να μην συμφωνούσαν, εκεί γινόταν ίσως και τραγικός και αναγκάστηκε να ευθυγραμμιστεί. Και το χειρότερο είναι ότι όποιες επιλογές και αν έκαμε σε εκείνη την μεταβατική, την τεταραγμένη περίοδο, ο Ντεχτάς κατάφερε να τη στρέφει εναντίον του και να τον υπονομεύει. Νομίζω είπαμε αρκετά. Εντάξει, χρειάζονται εκπομπές και εκπομπές. Αυτό που κρατώ λίγο εγώ είναι ότι. Άλλωστε είναι και η πρώτη εκπομπή, νομίζω, που γίνεται με Φαζίλ Κιουτσούκ. Είναι ότι και ο Ντεχτάς και ο σημερινός μας καλεσμένος εισαγωγικά για να τον αναλύσουμε, ο Φαζίλ Κιουτσούκ, ήταν ότι ξεκινούσαν σαν πρωταγωνιστές, στο τέλος καταλήγαν κομπάρσι και τα πιόνια της Τουρκίας. Και περιθωριακοί στο τέλος. Ακριβώς. Αυτόν το κρατάμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε και εσάς, κυρίες και κύριοι, που είσαστε και απόψε μαζί μας. Γεια και χαρά.